Oh! Wow! Πω. Clip it. Ζούλη μου, Ναι. άφημα, whatever. Το παίζω Αμερικάνο. Clip it! Mind game. Mind game. Πού είναι σου λέω? Το παραθυράκι. Δεν έφαγε. Δεν τον έτρεγε. Είναι καλός, Ναι. Δεν είχα σφαίρε. Κραβλάκι παίζει. Όχι, ούτε αυτός είχε που έφαγα. Άσυ λυπάμαι. Σύλλη δεν είναι. Βλέπω Πού? στο 2.30. Κοντά ή μακριά? Πίσω από το οικοδόμημα. Για αλλάζα από μένα. Νοκ. Ωραίος. Λολαλα, το πέτυχα στα πόδια ρε φίλε. Πάμε προς τα εκεί δηλαδή. Ναι. Βασικά και εδώ να κάτσουμε. Αυτό πρέπει να... Νοκ. Ωραίος. Είμαι πολύ low. Κι ο άλλος νόκο, ή όχι? Όχι. Πρέπει να μπούμε με jump pad μέσα και να τους πάμε μάγκες. Νοκ. Έλα, το δίνω. Πάμε τώρα εδώ που σφάραμε. Κάτω πρέπει να είναι. Μπράβο ρε παιδί. Chicken dinner. Πόσα κιλά έχουμε? 7. Εγώ είχα 5 εγώ.